Όταν η γιαγιά μου είπε αυτή την ιστορία, ήμουνα αρκετά μεγάλος. Όταν ήμασταν μικρότεροι, σπάνια μιλούσε. Η ιστορία λοιπόν που μου είπε ήταν τι έγινε με τα πράγματα που εμπιστεύτηκε σε κάποια γειτόνισσα, πράγματα από το σπίτι της, όταν έγινε σαφές ότι θα έπρεπε να εγκαταλείψουν το σπίτι, θα έπρεπε κάπου να πάνε να κρυφτούν. Δεν μπορούσαν προφανώς να κουβαλήσουν τα πράγματά τους. Ένα μέρος από αυτά τα έδωσε σε κάποια γειτόνισσα. Από τον πόλεμο, από το στρατόπεδο γύρισαν, ενώ είχε φύγει με άντρα και παιδί, γύρισε μόνη της και κάποια στιγμή πήγε και στην γειτόνισσα να δει τι γίνεται. Πήγε μαζί με την αδελφή της. Μετά τους καφέδες και τις χαρές και τις αγκαλιές, της είπε η γειτόνισσα, «Αχ, Κλέρι μου, εγώ ήμουν άτυχη». «Γιατί ήσουν άτυχη?» «Να, εσύ γύρισες, ενώ αυτοί που πήραν, κράτησαν πράγματα ανθρώπων που δεν γύρισαν, μπόρεσαν τελικά να τα κρατήσουν, ενώ εγώ θα πρέπει να στα επιστρέψω». Μετά το πρώτο σοκ, η γιαγιά μου προφασίστηκε ένα ραντεβού που είχε ξεχάσει, πήρε την αδελφή της και φύγανε και νομίζω δεν γύρισαν ποτέ πια. Από ένα πληθυσμό Ελλήνων Εβραίων 70 με 75 χιλιάδων ανθρώπων θα διασωθούν από το ολοκαύτωμα περίπου 10.000 άνθρωποι. Των ελαχίστων βεβαίως επιζώντων, σκεφτείτε από 75.000 ανθρώπους οι 10.000 και μάλιστα πολύ γρήγορα αυτοί οι 10.000 άνθρωποι θα μειωθούν στους μισούς γιατί θα έχουμε μετανάστευση ακριβώς επειδή πολλοί δεν μπορούν να συνεχίσουν να ζουν σε μια πόλη, σε μια χώρα όπου έχουν χάσει τα πάντα. Υπάρχει μια αρκετά σπάνια μαρτυρία Εβραίου, ο οποίος την ίδια τη στιγμή που γίνονται οι λαηλασίες επιστρέφει στο σπίτι γιατί την ώρα που βαδίζουν προς τον γκέτο η μητέρα του λέει ότι ξέχασα κάποια παράθυρα ανοιχτά. Τρέχει αυτός πίσω για να κλείσει τα παράθυρα και με το που μπαίνει στο σπίτι, λίγη ώρα αφότου έχουν φύγει από το σπίτι, συνειδητοποιεί ότι δεν έχει μείνει τίποτα. Είναι ο Όσκαρ Φλωρεντίν, ο οποίος το λέει και με έναν πολύ συγκλονιστικό τρόπο αυτό και μάλιστα λέει, χρησιμοποιεί και λαντίνο και λέει δεν έμεινε τίποτα, νάδα. Όταν αναφερόμαστε γι' αυτό, αναφερόμαστε πολύ θεωρητικά ή ξύλινα. Δηλαδή, χάθηκαν οι άνθρωποι, ένα γεγονός, χάθηκαν και οι περιουσίες τους ή δεν ξέρουμε τι απέγιναν οι περιουσίες τους ή αν χάθηκαν, χωρίς να κάνουμε τη σκέψη. Αν χάθηκαν οι περιουσίες, σημαίνει κάποιοι τις πήραν. Δεν πραγματοποιήθηκε μια λαιλασία περιουσιών σε έναν τόπο μόνο. Πραγματοποιήθηκε προφανώς σε όλη την Ευρώπη, αλλά και με έναν τρόπο ο οποίος εμπεριείχε την συνδρομή των τοπικών αρχών, την συνενοχή των κατοίκων των περιοχών. Οι ακραίες συνθήκες για κάποιους μπορούν να τις κάνουν, να τις μετατρέψουν στην ευκαιρία της ζωής τους, να πλουτίσουν και να αποκτήσουν εξουσία και δύναμη. Και το δεύτερο συγκλονιστικό είναι ότι όταν τελειώνουν όλα αυτά, η ατιμωρησία επικράτησε το άδικο, το οποίο μετά τον εμφύλιο πόλεμο βρήκε τις διόδους, αναβαπτίστηκε, έγινε κάθαρση, ξαναμπήκανε οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι στα πράγματα, κανείς δεν τους ρώτησε
Πού βρήκανε τόσες λίρες, τόσο πλούτο, τόσα ακίνητες περιουσίες? Κανείς δεν τους ρώτησε τι έκαναν ακριβώς κατά τη διάρκεια της κατοχής. Ατιμωρησία, πλήρη ατιμωρησία. Και ξανά στα πράγματα βαφτίστηκαν, έγιναν εθνοπατριώτες και έτσι πορεύτηκε η χώρα και πορεύεται ακόμα μέχρι σήμερα. Δεν αρκεί να μνημονεύουμε και να θυμόμαστε με τρόπους ωρεοποιητικούς και με τρόπους ομαλής συνύπαρξης μεταξύ χριστιανών και Εβραίων και να μην κοιτάξουμε κατάματα και τις άβολες πλευρές του παρελθόντος, όπως είναι το ζήτημα των περιουσιών. Σε ό,τι αφορά την Θεσσαλονίκη, που ενδιαφέρει ιδιαίτερα καθώς έχει τη μεγαλύτερη κοινότητα στην Ελλάδα, έναν πληθυσμό περίπου 50.000 ανθρώπων. Είναι μια κοινότητα με πλήρη κοινωνική διαστρωμάτωση, μεσαία στρώματα, κατώτερα στρώματα, αλλά και ένα ποσοστό τουλάχιστον του 10% του πληθυσμού της κοινότητας με πολύ υψηλά περιουσιακά στοιχεία. Αυτή λοιπόν η διαχείριση ξεκινάει σχεδόν ταυτόχρονα με την αναχώρηση του πρώτου τρένου για το Auschwitz. Ήδη έχει προηγηθεί η απογραφή των περιουσιακών στοιχείων των Εβραίων. Την πρώτη εβδομάδα του Μαρτίου του 1943, αναλυτική οικονομική απογραφή για κινητές και ακίνητες αξίες. 35 συναγωγές, 8 σχολεία, 2 γυροκομεία και πολλές βιβλιοθήκες. Μόνο η εκτίμηση των χαϊών που εκλάπησαν από τη συναγωγή της Θεσσαλονίκης ανερχόταν στα 770.000 ευρώ, με σημερινή αξία. Τα ακίνητα κατοικίες, που είναι ένας αριθμός, υπολογίζεται με βάση τα στοιχεία των δηλώσεων, είναι ένας αριθμός περίπου 3.500 με 4.000 κατοικίες, ιδιόκτητες, και από εκεί και πέρα υπάρχουν σίγουρα και ακίνητα της κοινότητας, ιδρύματα, ακίνητα εβραϊκών επιστοτικών οίκων, και αυτά με βάση τις δηλώσεις έχουμε στοιχεία για τα περίπου 4.000 διαμερίσματα και κατοικίες, και άλλες 6.000, 7.000 πρέπει να είναι τα ακίνητα ευρύτερα της κοινότητας. Σε σχέση με τις κατοικίες, η Γενική Διοίκηση Μακεδονίας είχε πάρει υπό τη δική της αιγίδα, ας πούμε, τις κατοικίες, και μάλιστα προσπάθησε, είχε και μία υπηρεσία πρόνοιας και προσπάθησε να κάνει κατά κάποιο τρόπο ένα είδος κοινωνικής πολιτικής, με πολλά εισαγωγικά, δίνοντας κάποιες από αυτές τις κατοικίες σε πρόσφυγες, κυρίως από την Ανατολική Μακεδονία. Το σκεπτικό είναι να ασκηθεί, θα λέγαμε, μια κοινωνική πολιτική σε βάρος στην πραγματικότητα ενός ελληνικού πληθυσμού, εβραϊκού, που εκτοπίζεται, διώκεται με αυτόν τον τρόπο, και να ενισχυθούν οι πρόσφυγες, Έλληνες χριστιανοί πρόσφυγες που έχουν έρθει από Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, από την βουλγαροκρατούμενη ζώνη. Επιλέγονται με συγκεκριμένα κριτήρια άνθρωποι οι οποίοι θα διαχειριστούν ως χρηστοί διαχειριστές τις περιουσίες αυτές. Είναι άποροι, άστεγοι, βουλγαροπρόσφυγες από την Ανατολική Μακεδονία, όσοι χρήζουν γενικότερα βοήθειας και προστασίας εκείνη την περίοδο. Φυσικά δεν είναι αυτό η πρώτη προτεραιότητα. Η πρώτη προτεραιότητα είναι οι στενοί συνεργάτες των Γερμανών. Το σχήμα που ακολουθείται εδώ είναι η παράδοση των περιουσιακών στοιχείων στο ελληνικό δημόσιο και η ανάθεση των ακινήτων σε μεσεγγιούχους, οι οποίοι θεωρητικά θα διαχειριστούν τα ακίνητα μέχρι την επιστροφή των ιδιοκτητών. Σε ό,τι αφορά τις κινητές περιουσίες, χρήματα, κοσμήματα, εμπορεύματα καταστημάτων, μηχανήματα, μηχανές εργοστασίων και καταστημάτων, εκεί πάλι πολύ κοντά, εκεί στο Μάρτιο, πολύ κοντά στην αναχώρηση του πρώτου τρένου, καταρχήν αυτό που θα ζητηθεί από τους Εβραίους που ήδη βρίσκονται έγκλειστοι στα γκέτο είναι να παραδώσουν χρήματα και τη μαλφή, ενώ βέβαια στις επιχειρήσεις, στα εργοστάσια μπαίνουν
συνεργάτες κυρίως των Γερμανών, οι οποίοι μεταπολούν εμπορεύματα, μηχανήματα, οτιδήποτε μπορεί να αξιοποιηθεί προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε λοιπόν ατράνταχτα παραδείγματα, μας το λένε οι ίδιες, οι πλούσιες πηγές μας, του τρόπου με τον οποίο ο Μέρτεν και το παρακολούθημά του, δηλαδή ο Άρθουρ Μάισνερ, μερικές φορές με το όπλο στο χέρι, ή άλλοι Γερμανοί αξιωματικοί, ζητούν απλώς το εβραϊκό αυτό κατάστημα με τα κλειδιά, το οποίο ως επιτοπλίστων είναι γεμάτο προϊόντων, ώστε έτσι αυτό να περάσει στη συνέχεια σε σημαίνοντες κυρίως συνεργάτες τους. Από εγγυητές γίνονται καταχραστές και καταπατητές. Αυτό είναι σαφές από πολύ νωρίς, αλλά γίνεται νομίζω ακόμα πιο σαφές μεταπολεμικά όταν οι λίγοι Εβραίοι οι οποίοι προσπαθούν, οι επιζήσαντες, οι οποίοι προσπαθούν να επιστρέψουν στα σπίτια τους και στα μαγαζιά τους, κυρίως στις επιχειρήσεις τους, βρίσκουν τους μεσεγγιούχους να τα έχουν καταλάβει και βρίσκουν και μια πολύ μεγάλη άρνηση από τους μεσεγγιούχους να επιστρέψουν, να αποδώσουν τις περιουσίες στους Εβραίους. Από πολύ νωρίς θεσπίζεται νομοθεσία που μιλάει για την επιστροφή των περιουσιακών στοιχείων των Εβραίων στους επιζώντες, στους ιδιοκτήτες τους και μάλιστα επίσης πολύ νωρίς ορίζεται ότι για τις περιουσίες που δεν υπάρχουν κληρονόμοι, που είναι πολύ πιθανό για εβραϊκές περιουσίες, να μην περνάνε τα περιουσιακά αυτά στοιχεία στο δημόσιο. Αρχίζει και δημιουργείται μία συζήτηση για το πώς θα επιστραφούν αυτά τα ακίνητα. Δημιουργείται μια ένταση, ένα αρνητικό κλίμα. Παρατηρούμε ότι ανεξάρτητα από την νομοθεσία, ένας ολόκληρος γραφειοκρατικός μηχανισμός εμποδίζει την επιστροφή περιουσιακών στοιχείων. Η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης γίνεται τον Οκτώβριο του 1944. Τέλος Οκτωβρίου του 1944 έχει προηγηθεί η Αθήνα, καθώς φεύγουν σταδιακά οι Γερμανοί. Και η Θεσσαλονίκη είναι από τις πόλεις, όπως και άλλες περιοχές της Ελλάδας, που θα περάσουν ένα διάστημα με κυριαρχία του ΕΑΜ. Θα ακολουθήσουν τα Δεκεμβριανά, η Βάρκιζα και θα αλλάξουν τα δεδομένα. Οι πρώτοι επιζώντες που εμφανίζονται στην πόλη εκείνο το διάστημα δεν είναι ακόμη από τα στρατόπεδα. Είναι άνθρωποι που έχουν είτε πολέμησαν στην αντίσταση και επιστρέφουν στην πόλη, είτε έχουν κρυφτεί με τη βοήθεια συμπολιτών τους μέσα στην πόλη, κοντά στην πόλη. Είναι λίγες αυτές τις περιπτώσεις, ωστόσο υπήρχαν. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν ζητούν τα σπίτια τους ή τα καταστήματά τους από το ΕΑΜ που διοικεί την πόλη και έχουμε κάποιες πρώτες επιστροφές έτσι, σε αυτό το πολύ άτυπο πλαίσιο αυτής της πρώτης πρώιμης μεταπολεμικής περίοδου. Όσο αλλάζουν τα πολιτικά δεδομένα για τη χώρα, όσο σιγά σιγά οι πρώην συνεργάτες ξεπλένονται μέσα από την εθνικοφροσύνη τους, τόσο δυσκολεύει το ζήτημα αυτό της επιστροφής των περιουσιακών στοιχείων. Από ό,τι ξέρουμε, μόλις 270 περιπτώσεις από αυτούς καταφέρουν να ανακτήσουν το σύνολο των περιουσιακών τους στοιχείων. Σε πολλές περιπτώσεις καταφέρνουν να ανακτήσουν μόνο 1 ή 2 δωμάτια μέσα στο ίδιο τους το σπίτι μεταπολεμικά. Αυτές είναι οι νομικές ενέργειες οι οποίες γίνονται σε βάθος χρόνου. Δηλαδή δεν μιλάμε μόνο για τα πρώτα χρόνια. Για να καταλάβουμε την δυναμική που έχουν τα πράγματα, πρέπει να πούμε ότι οι μεσεγγιούχοι στη Θεσσαλονίκη τουλάχιστον φτάνουν σε σημείο να συγκροτήσουν σύλλογο για να υπερασπιστούν τα δίκαιά τους απέναντι στις διεκδικήσεις των Εβραίων, της Ισραηλιτικής κοινότητας. Και ενώ έχουμε την νομοθεσία στην οποία αναφερθήκαμε νωρίτερα, ένας ολόκληρος μηχανισμός δημοσίων υπαλλήλων, δικαστικών, αρνείται να τηρήσει τον νόμο. Ο οργανισμός που συγκροτείται πια μεταπολεμικά, ο Οργανισμός Περίθαλψης και Αποκατάστασης Ισραηλιτών Ελλάδος, κάνει αυτή την προσπάθεια εντοπισμού εβραϊκών περιουσιακών στοιχείων και επιστροφής τους
στους ελάχιστους βεβαίως επιζώντες ιδιοκτήτες ή στην κοινότητα. Βλέποντας την εξέλιξη αυτής της υπόθεσης των εβραϊκών περιουσιών, αυτό που στην πραγματικότητα συνέβη είναι ότι το ελληνικό κράτος αποσύρθηκε από ένα θέμα που αφορούσε Έλληνες πολίτες και παραχώρησε τη διαχείριση του θέματος αυτού στους εβραϊκούς οργανισμούς, δηλαδή σε κάποιους οργανισμούς που εκπροσωπούν αυτούς τους πολίτες. Το σχήμα δηλαδή που δημιουργήθηκε ήταν αυτό. Για Έλληνες πολίτες το κράτος πάβει να έχει λόγο και δίνει το λόγο και την ευθύνη σε κάποιους οργανισμούς που εκπροσωπούν αυτούς τους πολίτες. Εδώ λοιπόν αυτό που εμείς βλέπουμε είναι μια πολιτική απόφαση που δεν μας ξενίζει, γιατί το ελληνικό κράτος από πολύ νωρίτερα ναι μεν αναγνώριζε Έλληνες πολίτες όλους όσους ζούσαν στην Ελλάδα και χριστιανούς και μη χριστιανούς, αλλά τους μη χριστιανούς ταυτόχρονα τους ονόμαζε αλλογενείς. Από το 46 μέχρι το 49, σε αυτή την τριετία ακόμη το ελληνικό δημόσιο εκμεταλλεύεται εβραϊκά ακίνητα, καρπώνεται ενίκεια ενδεχομένως και μόλις από το 49 και μετά αρχίζει πια μια διαφορετική διαδικασία επιστροφής ακινήτων. Σε ό,τι αφορά τη Θεσσαλονίκη μέχρι και το σήμερα ενδεχομένως, φαίνεται ότι λίγο πολύ το ζήτημα με τα ακίνητα έχει ολοκληρωθεί. Υπάρχει μια αναζήτηση σε σχέση με οικόπεδα, γη, αν έχουν μείνει εκκρεμή ζητήματα. Από εκεί και πέρα βέβαια και το θέμα αυτό έχει ανοίξει και για άλλες περιοχές της χώρας, όπου υπήρχαν εβραϊκές κοινότητες και βεβαίως ακολουθήθηκε και εκεί εκμετάλλευση, διασπάθηση των εβραϊκών περιουσιών. Όσοι θα εμπλακούν στη μεγάλη αυτή επιχείρημα διασπάθησης, καταλήστευσης των εβραϊκών περιουσιών, δεν είναι, αν με επιτρέπετε η έκφραση, ουρανοκατέβατοι. Έχουν παρελθόν, δημιουργούν το δικό τους κατοχικό παρόν μέσα από τις επιλογές τους και αρκετοί από αυτούς έχουν και μέλλον. Έχουμε κάποιες νέες ελίτ οι οποίες ξεπηδούν μέσα από αυτή την καταστροφή. Άνθρωποι οι οποίοι εκμεταλλεύονται ακριβώς αυτό το κενό και που καταχρώνται αυτές τις περιουσίες. Στην Ελλάδα καταδικάστηκαν μεν πάρα πολλοί και πάρα πολύ λίγοι επίσης έκτισαν την ποινή τους. Αρκετοί από αυτούς φυσικά, αν όχι όλοι, εκμεταλλεύτηκαν τον εμφύλιο πόλεμο. Εκμεταλλεύτηκαν τον εμφύλιο πόλεμο ώστε έτσι με αυτόν τον τρόπο να επιστρέψουν και να επαναγραφούν στην εθνική κοινότητα και να προσφέρουν και πάλι τις υπηρεσίες τους στο κράτος. Υπάρχει μια περίεργη φωτιά η οποία ξεσπάει, αν θυμάμαι καλά τώρα, το 45, μετά τον εμφύλιο 46, δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία να σας πω, την οποία τη βρήκα τυχαία από μια εφημερίδα, η οποία ξεσπάει και ημέρα Κυριακή στο αρχείο του Υπουργείου Οικονομικών, το οποίο ήταν κάπου στην Πατησίων. Εκεί λοιπόν που πήρε φωτιά ημέρα Κυριακή, που δεν δουλεύουν οι δημόσιες υπηρεσίες και κατά σύμπτωση καίγεται ο όροφος που είναι αποθηκευμένες, όλες οι πληρωμές των ταγμάτων ασφαλείας, όλες οι πληρωμές των δοσιλόγων, όλα τα οικονομικά στοιχεία που έχουν να κάνουν με τη συνεργασία με τους Γερμανούς, τη συνεργασία, εννοώ τη συνεργασία των ανθρώπων αυτών, των συγκεκριμένων, με τους Γερμανούς, και δεμένει ανέπαφος όλο το υπόλοιπο κτίριο. Στηρίχτηκαν στα ίδια πάνω κάτω δίκτυα. Δηλαδή σταδιοδρόμησαν και πάλι στο οικονομικό, πολιτικό και κοινωνικό γίγνεσθε, στηριζόμενοι στους ίδιους ανθρώπους, στις ίδιες νοημίες, στα ίδια δίκτυα, απλώς προσαρμόζοντάς τα στην εμφυλιακή και στη μετεμφυλιακή περίοδο. Ο έξαρχος ήταν καθηγητής θεολογίας στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Ήταν ο τύπος που υποδέχτηκε τους Γερμανούς, εκείνη η εικόνα με τον Βυζουκίδη και τον έξαρχο να υποδέχονται το άρμα μάχης,
ήταν ο μεταφραστής στην ομάδα του Ρόζεμπεργκ. Αυτός έκανε τη μετάφραση, γιατί είχε σπουδάσει στη Γερμανία, ο έξαρχος. Αρθρογραφεί, καταδίδει, μόλις τελειώνει η κατοχή, τον κυνηγάει ο επίτροπος των δοσιλόγων, τον πάνε στο δικαστήριο, παρουσιάζει ασθένειες, τάχα κτλ. Φυλακίζεται κανένα πεντάμινο, αποφυλακίζεται κανονικότατα. Στο αρχείο μέσα στις δίκες του δεν υπάρχει τελεσίδικη δίκη αθώωσης. Δηλαδή κανονικά πρέπει να τον κυνηγάνε σε όλη τη ζωή. Και γίνεται καθηγητής, ξαναεπιστρέφει στη θέση του, σαν να μην έγινε τίποτα, σαν να μην έτρεξε τίποτα. Ξαναγυρνάει στη θέση του, γίνεται πρίτανης στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, πρίτανης, ο έξαρχος. Φεύγει από το Πανεπιστήμιο αφού συνταξιοδοτείται, πηγαίνει στη Γερμανία, βρίσκει τους δικούς του τους ανθρώπους και παίρνει και διπλή σύνταξη από τη Γερμανία, καθηγητής στις παιδαγωγικές ακαδημίες της Γερμανίας. Και όταν πεθαίνει έχει έναν ωραίο επικείδιο για το πόσο καλός πατριώτης ήταν ο έξαρχος, ο οποίος έκλεψε σπίτι Ισραηλιτών, 2 διαμερίσματα για τα παιδιά του, 2 διαμερίσματα. Το ένα το άρπαξε από έναν ταγματασφαλίτη, ο οποίος τον κατήγγειλε. Και έχουμε βρει τώρα το έγγραφο που λέει στον Πρίτανη ότι το σπίτι αυτό είναι δικό μου γιατί ο άλλος δεν έχει χαρτιά, ενώ εγώ το πήρα από τους Γερμανούς. Στην περίπτωση των Χανίων, που δεν είμαστε στη Θεσσαλονίκη με χιλιάδες κόσμο και χιλιάδες ακίνητα, αυτό που εντοπίζουμε είναι ότι υπήρχε μια τεράστια δραστηριότητα γύρω από αυτά τα περίπου 100 ακίνητα. Γιατί η κινητή περιουσία φαίνεται ότι μοιράστηκε είτε από τις αρχές κατοχής σε ευνοούμενους με το που συνελήφθησαν οι Εβραίοι, είτε ότι έγιναν ληστρικές επιδρομές μέσα σε σπίτια και εξαφανίστηκαν τα κινητά. Οπότε ουσιαστικά αυτό που μπορούμε εμείς να παρακολουθήσουμε είναι κάποια από τα ακίνητα και έχουμε και μία εικόνα για το σύνολό τους. Δεν ήτανε περίπου 100 ακίνητα. Όταν ασχολούμαστε με ένα ζήτημα που από κάποιους θεωρείται δύσκολο, ο στόχος μας δεν είναι να στηθεί ένα δικαστήριο. Δηλαδή η δικαιοσύνη είναι ένας άλλος κλάδος που λειτουργεί με τους όρους που λειτουργεί και η επιστημονική έρευνα δεν συνδέεται με αυτό. Δεν είναι ο σκοπός το να δικαστεί κάποιος μέσα από μια ιστορική έρευνα. Φοβάμαι ότι μια απάντηση του τύπου ναι, θα με ενδιέφερε πολύ να ξέρω ποιος συνεργάστηκε με τον κατακτητή, μπορεί να οδηγήσει, κινδυνεύει να οδηγήσει στην ανθρωποφαγία. Εάν δεν υπάρχει αυτή η απαραίτητη διαδικασία που προηγείται, δηλαδή η γνώση, η εξοικείωση, η ενημέρωση δηλαδή, η συμφιλίωση και στη συνέχεια μετά από αυτού του είδους της επεξεργασίας του παρελθόντος να επέλθει αυτός ο κατευνασμός, η καταλλαγή των παθών και να αποδοθούν τα του Καίσαρος του Καίσαρη. Υπάρχει το ερώτημα του κατά πόσο θα πρέπει να μιλάμε για τους καταχραστές των εβραϊκών περιουσιών με το ονοματεπώνυμό τους και το γεγονός ότι υπάρχουν αρχεία που ζητούν την χρήση ψευδονύμων γιατί πρόκειται σε εισαγωγικά για ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Βέβαια είναι προσωπικά δεδομένα ανθρώπων που έχουν φύγει από τη ζωή εδώ και πολλά χρόνια. Νομίζω το μεγάλο ζήτημα εδώ έχει να κάνει με τις οικογένειες, με τους συγγενείς, τους απογόνους και έναν φόβο ότι πιθανότατα θα κινηθούν νομικά για την ψυχοβατική δυσφήμιση ή προσβολή νεκρού. So generally about the deceased, in European law, under GDPR, the deceased do not have data protection rights. None. GDPR says it a few times that the deceased they're not data subjects. It only protects the rights of living people. However, GDPR allows EU member states to legislate further legislation on this point. So some member states have actually done that. They've made various rules about the rights of the deceased. Denmark, France, Italy, Estonia, they all have like different rules about the rights of the deceased. And actually GDPR specifically mentions the need
or the ability for states to legislate to allow Holocaust-related research to be published freely. That's recital 158. It's there because there was an authentic concern that Holocaust research would be, blocked by GDPR. So it's specifically in there to allow member states to do something about it. When it comes to the perpetrators, we do not protect their dignity by hiding the history and hiding their names and hiding them behind pseudonymization. And certainly if they're dead, that would be ironic and very cynical to say, well, we have to protect the dignity of a Nazi or a Nazi collaborator because we don't want people knowing what they did. That's immoral, in my opinion. One of the really important messages that we have to take from Holocaust research is just how important transparency is. When you look to, if it's Rwanda or former Yugoslavia or so many other places, so much is learnt from the Shoah. Everything should be made public. There should be a norm so that all perpetrators see, they know what to expect. It's all going to come out in the end. You're not going to be able to hide behind privacy or data protection or any other laws like that. Το να μπορούσαμε να μιλήσουμε με ανθρώπους, αν βρίσκαμε τους ίδιους ή με απογόνους αυτών που είτε ήταν καταπατητές, είτε κατέληξαν να πάρουν τα σπίτια με όλα αυτά τα υποτυπώδη αντίτιμα που δόθηκαν τελικά ή που δεν δόθηκαν και σε κάποιες περιπτώσεις, αν καταφέρναμε να μιλήσουμε με αυτούς, σίγουρα αυτό κάτι θα μας πρόσφερε παραπάνω, θα μας έδινε μία ενδεχομένως ακόμα άποψη που δεν έχει υποθεί, οπότε εφόσον δεν έχει υποθεί, έχει και νόημα να υποθεί, ακόμα και ως μία άποψη, μία οπτική. Πώς βρέθηκαν αυτές οι οικογένειες εκεί, ενδεχομένως γιατί ή πώς ένιωθαν. Ας ακούσουμε κάτι και από αυτή την πλευρά. Αυτό όμως που αισθανόμαστε μέσα από αυτή την έρευνα είναι ότι ακόμα και αν έρθει το πλήρωμα του χρόνου να μιλήσουν αυτοί οι άνθρωποι, δεν υπάρχει ένα πλαίσιο στην Ελλάδα μέσα στο οποίο θα τοποθετηθούν αυτές οι συνεντεύξεις. It is important that also companies face their past and their role and try to make up for their role to the current generation. I think that is an important part of what dignity restoration entails. It is not only about states, it is not only about public institutions, it is also about private institutions. It's at least it's perhaps as important. So in my opinion, dignity restoration, let's say in the current time frame, must entail a serious attention to the historical past. You should first really, as a company, you should really be interested in what has happened. You cannot just say, well, you are claiming something and we don't want to have too much media attention, and that's why we offer you some money. And it is not legal, but we just give it to you in recognition of your suffering. If that is what you are doing, you forget about the immaterial side of dignity restoration, that you must really address the past, indeed research the past, look into your role, and then offer an apology based on this research. And a sincere apology that also means that you are prepared to look at the history in a different way than before. It was not really an apology. So it was done in a rather efficient way, and it was almost a bit like a marketing tool. What is not so much important is which crimes a company has committed, but it's the main thing nowadays is how they deal with it. And for many family companies, this is a big problem because it means to blame grandfather or grandmother. Όταν η δύσκολη κληρονομιά μάλιστα αφορά ακόμα και συγγενείς ή οικογένειες που είναι γνωστές μεταξύ τους, αλλά παρόλα αυτά έχουν το θάρρος να ελαφρύνουν στην ουσία την δύσκολη και την βαριά κληρονομιά της οικογένειας, κοιτώντας κατάματα την ιστορία της, τότε αυτό είναι ακόμα πιο ενθαρρυντικό όσον αφορά την αυτοσυνειδησία των ίδιων των πολιτών και των
της κοινωνίας των πολιτών. It was not only about theft or looting, but it was part, as we know, of a bigger process of legal and physical annihilation or destruction of the Jewish people as human persons. So de-staking is not an ordinary theft, but it is a dignity taking. The concept of dignity restoration is very helpful, because dignity restoration means that you shouldn't just open ways to reclaim property rights. It is not only about giving property back or opening up possibilities to claim property, to reclaim property, but it is also about how to restore those persons who have survived or their descendants into the community as equal and free citizens. Όπου θέλετε. Σε εμάς έρχεσαι, Εύα? Εγώ καθυστέρησες. Ναι, κάτι καταλάβαμε. Λοιπόν, κάτσε κι εσύ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, η σημερινή έρευνα είναι μια πολύ μικρή έρευνα, όμως ως μικρή έρευνα είναι έρευνα ακριβίας. Δηλαδή, ουσιαστικά θέλουμε κάθε αποκρινόμενος να μας πει ακριβώς τι πιστεύει. Άρα, ουσιαστικά ξοδεύουμε, επενδύουμε χρόνο σε κάθε αποκρινόμενο ή αποκρινόμενη. Εντάξει, πάμε λίγο να δούμε το ερωτηματολόγιο. Το έχετε διαβάσει όλοι, σωστά? Πάμε να δούμε ένα προς ένα και συζητάμε μετά απορίες. Αρχικά θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο θα λέγατε πως θα σας ενδιέφερε ως πολίτες και ως καταναλωτές να γνωρίζετε σχετικά με τη σημερινή εταιρική συμπεριφορά των εμπορικών και άλλων επιχειρήσεων με τις οποίες συναλλάσσεστε. Και πόσο θα λέγατε πως θα σας ενδιέφερε ως πολίτες και καταναλωτές να γνωρίζετε σχετικά με το παρελθόν των επιχειρήσεων με τις οποίες συναλλάσσεστε. Παραδείγματος χάριν, όχι δηλαδή, τι έκαναν οι ιδιοκτήτες τους στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην κατοχή και αν απέκτησαν περιουσιακά στοιχεία, κινητά ή ακίνητα παράνομα εκείνη την περίοδο. Για παράδειγμα, ως αμοιβή για τη συνεργασία τους με τους Γερμανούς ή ως αποτέλεσμα μαυρογορητισμού. Τη στιγμή που ξέρουμε πως κινητές και ακίνητες εβραϊκές περιουσίες λαιλατήθηκαν στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, πιστεύετε πως πρέπει να μιλήσουν για το τι έγινε εκείνη την περίοδο και στη συνέχεια εκείνης της περίοδου να μιλήσουν οι ιδιοκτήτες και οι απόγονοι, έτσι, όχι οι Εβραίοι? Εκείνοι που πήραν παράνομα επιχειρήσεις και άλλα κινητά ή ακίνητα περιουσιακά στοιχεία Ελλήνων Εβραίων ή οι οικογένειές τους. Εγώ χρειάζεται να το κάνει μόνο το παιδί. Το Παντελεήμο. Το Παντελεήμο δεν θα κάτσει εκεί. Αν οι ιδιοκτήτες της οι ιδιοκτήτες της είναι... Καθόλου ή λίγο? Πάρα πολύ ωραία. Αν τότε αυτή... Μάλλον όχι σίγουρα όχι. Θα πρέπει να... Τέλεια. Ωραία. Η επεκάσταση της αξιοπρέπειας του θέματος. Ναι, τρεις από αυτούς, κυρίους. Αυτό θα σας ενδιέφερε. Μπορείτε να μας δώσετε από μία στις τρεις επιλογές. Από τη στιγμή που ξέρουμε πως κινητές και ακίνητες εβραϊκές περιουσίες λαιλατήθηκαν στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, πιστεύετε πως πρέπει να μιλήσουν για το τι έγινε εκείνη την περίοδο και στη συνέχεια εκείνοι που πήραν παράνομα επιχειρήσεις και άλλα κινητά ή ακίνητα περιουσιακά στοιχεία Ελλήνων Εβραίων οι οικογένειές τους? Σίγουρα. Ωραία. Και την κατάσταση εξεπόλεμου στην κατοχή και αν απέκτησαν περιουσιακά Τώρα μας έμειναν λίγα... Εάν οι ιδιοκτήτες απέκτησαν παράνομα περιουσιακά στοιχεία για την αποκατάσταση της αξιοπρέπειας. Και αν οι ιδιοκτήτες της απέκτησαν παράνομα περιουσιακά στοιχεία. Πολύ, αρκετά, λίγο ή καθόλου? Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Λίγο, ωραία. Για μένα ήταν μια έκπληξη, δεν το κρύβω, δεν περίμενα αυτά τα ποσοστά και από τη στιγμή που τα είδα και γι' αυτό κάνουμε τις έρευνες, για να μαθαίνουμε, νομίζω ότι μας δείχνει ότι η κοινωνία είναι πιο όριμη από όσο νομίζουμε για να συζητήσει θέματα ταμπού
ταμπού που σχετίζονται με το παρελθόν μιας χώρας ή μια που είμαστε στη Θεσσαλονίκη με το παρελθόν μιας πόλης που έχει πολλά ακόμη δυστυχώς κρυμμένα μυστικά. Ίσως ήρθε η ώρα να μιλήσουν γι' αυτό, να γίνει το βίωμα της εξόντωσης και ό,τι επακολούθησε μέρος, κτήμα της ευρύτερης κοινωνίας. Σήμερα είμαστε μπροστά σε ένα σύνολο νέων αξιών που αυτή η νέα γενιά ανθρώπων ψάχνει, ρωτάει, μελετάει, αναδεικνύει με έρευνες, με ντοκιμαντέρ, με συζητήσεις, πτυχές που προηγούμενες γενιές είτε δεν δίναν τόση σημασία, είτε θα προτιμούσαν να μην έρχονται στο φως. Το γεγονός ότι μπορούμε να κάνουμε τέτοιες έρευνες τώρα και να έχουμε τέτοια αποτελέσματα μας λέει ότι θα πρέπει να κάνουμε και άλλα βήματα και τα άλλα βήματα είναι να ξεκινήσει μια πιο οργανωμένη, πιο δημόσιου χαρακτήρα συζήτηση για το παρελθόν μας. Είναι μια όθηση και προς τους ιστορικούς για περαιτέρω σχετική έρευνα, για περαιτέρω τεκμηρίωση, για διερεύνηση σε βάθος όλων αυτών των θεμάτων και ανάδειξής τους. Μια μελέτη σε βάθος σε όλη την Ελλάδα και με τη βοήθεια των αρχών και του κράτους θα είχε πολύ μεγάλο νόημα. Να μην ιχνηλατηθεί μόνο το παρελθόν, αλλά ακόμα και μια πρόταση θα ήταν να τοποθετηθούν οι λεγόμενες πέτρες μνήμης έξω από αυτά τα εβραϊκά καταστήματα. Σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, όπως στη Βιέννη, στο Βερολίνο, υπάρχουν τα λεγόμενα Stolpersteine, που είναι ουσιαστικά λίθοι μνήμης, τοποθετημένοι έξω από σπίτια Εβραίων κατοίκων, που εκτοπίστηκαν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ειδικά στο Βερολίνο, στην ουσία, σκοντάφτης πάνω στις πέτρες μνήμης, που και αυτός είναι ο σκοπός τους. Να σταθεί ο διαβάτης και να δει τα ονόματα των ανθρώπων που κατοικούσαν σε αυτό το κτίριο, με ημερομηνία γέννησης και ημερομηνία εκτοπισμού στα στρατόπεδα. Μία πρόταση θα ήταν πραγματικά, εφόσον δεν γίνεται να αλλάξει η περιουσία ιδιοκτήτη πλέον, που έχουμε χάσει τους περισσότερους ιδιοκτήτες των περιουσιών αυτών, να γίνει τουλάχιστον μία προσπάθεια αυτοί οι τόποι, αυτά τα μαγαζιά, αυτές οι επαγγελματικές εστίες, να αποτελέσουν ενεργούς δείκτες μνήμης στην πόλη, τοποθετώντας έξω από αυτά τα μαγαζιά και από αυτούς τους τόπους μία σήμανση. Είναι το ελάχιστο που μπορεί να γίνει για να αποκατασταθεί η ιστορική δικαιοσύνη στα θύματα της ΣΟΑ. Η δουλειά που ξεκίνησε να γίνεται όταν πρωτοαναδύθηκαν τα ζητήματα αυτά, τόσο στον ελληνικό δημόσιο λόγο και στην ελληνική ιστοριογραφία, θα έλεγε κανείς από τη δεκαετία του 1980 και μετά, αναδύθηκε το ζήτημα της εθνικής αντίστασης, αναδύθηκε σιγά σιγά το τι, ιδιαίτερα τη δεκαετία του 90, το τι έγινε με τους Εβραίους της Ελλάδας στο ευρύτερο πλαίσιο της γενοκτονίας των Εβραίων, του Ολοκαυτώματος. Αναδύθηκε πολύ σταδιακά το ζήτημα των συνεργατών, του δοσυλλογισμού, της μεταπολεμικής δικαιοσύνης και πόσο μπόρεσε να αποκαταστήσει τα πράγματα. Επομένως, είναι πολύ γενναίο που ένα ποσοστό της κοινωνίας το θέλει και το χρειάζεται να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα, διότι ας μην ξεχνάμε ότι μέσα από την πρόσδοση ονόματος στα θύματα και μέσα από την πρόσδοση μιας αξιοπρέπειας σε όλο αυτό που αντιπροσώπευε η ζωή τους πριν χαθεί στον πόλεμο βία, είναι το ελάχιστο που μπορεί να κάνει μια κοινωνία η οποία στον 21ο αιώνα κοιτά κατάματα το παρελθόν της και δεν το καλύπτει κάτω από το χαλί. The public testimonies are a part of the public acknowledgement that things did happen and they did have great impact. So when there is no public acknowledgement,
there can also be significant levels of deniers. The impact can be tremendous, not only to the suffering individual, but also to their family members, to the children they bring to the world, to the community, and to tell you the truth, to the whole and the entire country. I think we all have the responsibility to stop violence when it's happening. We have the responsibility to work on prevention. We have the responsibility to address its impact when it has happened before us or under our eyes. Kind of injustices where we are talking about are so enormous, are so vast, and also complex in itself, that it cannot be solved, it cannot be redressed in one generation. It takes several generations to deal with these issues, and in a certain way they can never be properly solved. Πολύ συχνά έχουμε τη λεγόμενη τρίτη γενιά, η οποία έχει ένα θυμό σε σχέση με τις σιωπές της πρώτης και της δεύτερης γενιάς. Πάντα μιλάμε για το ένοχο παρελθόν, έτσι, όταν έχουμε κοινωνίες οι οποίες έχουν σμπρώξει κάτω από το χαλί ένοχα μυστικά. Προφανώς είναι το κράτος ο κύριος παίκτης που οφείλει να βάλει το πλαίσιο συζήτησης. Είναι το ελληνικό κράτος που οφείλει να αναλάβει μια πρωτοβουλία και μια ευθύνη απέναντι στο θέμα των εβραϊκών περιουσιών, σε ό,τι έχει συμβεί σχετικά με αυτό. Ό,τι έχει γίνει στο παρελθόν δεν μπορεί να βαραίνει τις σημερινές γενιές και δεν υπάρχει ευθύνη. Ευθύνη υπάρχει για τη μνήμη, για τη γνώση, για τη μη επανάληψη.